το ένα. Ψηλά. Καλάζω. Μπάλα θα βγάλει Παπαστούρης, μόνο μία μπάλα έχει. What? Χιλμί, Χιλμί, βγάλτε λίγο τις μπάλες ρε. Και αλλαγή. Τις τρόγγυλες. Με τραβάς εμένα, ξέρεις. Κάτσε να φτιάξω το μάτι του. Πάνε εδώ. Το ταλέντο εκεί μπροστά. Καλά. Ψηλά. Πίσω να τεντώνει καλά. Κρύο κάνει, μην πάτε ζημιά. Τραβάτε. Αλλαγή. Θα πιάτσουν τα υγρομιά. Και ψηλά.